Κύριοι, εδώ πέρα ο Crazy Gamers TV here και ήρθαμε σε ένα σπίτι εγκατελειμμένο που μας λένε ότι είναι στοιχειωμένο ή κάποιος έχει πεθάνει μέσα, κάτι βλακίες. Και ήρθαμε εδώ πάνω να το αναλύσουμε. Τώρα πάμε λίγο πάνω να δούμε. Ανεβαίνουμε. Φοβάμαι λίγο. Μπορείς να με δείξεις ένα σημάδι? Μαλάκα! Αυτό τρομακτικό. OMG. Λοιπόν, δεν είμαι σίγουρος, αλλά μπορεί να υπάρχει κάτι εδώ πέρα. Μπορείς να το ξανακάνεις? Μαλάκα! Το κόστηκε! Σέξτε! Λοιπόν, άμα θέλετε να δείτε τη συνέχεια του βίντεο, like, comment, subscribe. Επίσης να τσεκάρετε ένα άλλο κανάλι, είναι Βαγγέλης Καπεσίδης λέγεται. Έχει ανεβάσει και άλλα βίντεο. Μαλάκα, κουνιέται η πόρτα, βλάκα. OMG. Δεν το κλείνω τώρα, δεν το κλείσω τώρα. Θα το τραβήξω λίγο ακόμα. Μπορείς να μας δείξεις κάτι ακόμα? Αυτό το τελευταίο σύστημα που ακούστηκε ήταν ψεύτικο. Αλλά γενικά ήταν αληθινά καλό, δεν πετάξαμε τίποτα. Like, share, subscribe, κάντε ό,τι θέλετε. Επίσης να τσεκάρετε ένα κανάλι του Βαγγέλη του Καπεσίδη. Για σκυλιά για ποιους είναι από εκεί πέρα. Άμα θέλετε να δείτε τη συνέχεια του βίντεο, αυτό που σας είπα, like, share, comment, subscribe, τα συνηθισμένα. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!